Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να σας παρουσιάσω μερικές τροφές που έχουν αποδειχτεί ότι μειώνουν τη χολυστερίνη. Αν η χολυστερίνη σας δεν είναι στα φυσιολογικά επίπεδα, καλό είναι να φροντίζετε να καταναλώνετε αυτές τις τροφές όσο πιο συχνά γίνεται. Κρεμμύδια. Τα κρεμμύδια είναι από τις πιο υγιεινές τροφές που μπορεί να καταναλώσει κάποιος γιατί είναι πλούσια σε αντιοξυδοτικές, αντιφλεγμονώδεις και αντικαρκινικές ουσίες. Ταυτόχρονα τα κρεμμύδια περιέχουν μια ουσία που ονομάζεται κουερσετίνη, η οποία φαίνεται ότι μειώνει σημαντικά τη χολυστερίνη. Έτσι λοιπόν, την επόμενη φορά που θα φτιάξετε σαλάτα, μην ξεχάσετε να προσθέσετε κρεμμύδια. Η σαλάτα θα γίνει πάρα πολύ πιο υγιεινή και πάρα πολύ πιο νόστιμη. Σκόρδο. Το σκόρδο κατέχει πολύ δυνατή θέση στην παραδοσιακή κουζίνα μας, αλλά δυστυχώς λόγω της οσμής έχω παρατηρήσει ότι τα τελευταία χρόνια ο κόσμος το χρησιμοποιεί όλο και λιγότερο, ειδικά όταν είναι ομό. Αυτό είναι πάρα πολύ δυσάρεστο γιατί το σκόρδο είναι ίσως η πιο υγιεινή τροφή που μπορούμε να φάμε. Σε μια μελέτη που δημοσιεύθηκε το 2016 έχει φανεί ότι το σκόρδο μπορεί να μειώσει μέχρι και 30 μιλιγκράμμ ανά δεσιλίτρ τη χολυστερίνη. Μείωση η οποία θεωρείται πάρα πολύ αξιόλογη και συγκρίσιμη με κάποια φυτικά σκευάσματα που θεωρούμε ότι μειώνουν τη χολυστερίνη. Το σκόρδο πρέπει ιδανικά να καταναλώνεται ομό για να είναι αποτελεσματικό. Αλλά αν το καταναλώνετε μαγειρεμένο, πρέπει να φροντίζετε να καταναλώσετε και μικρή ποσότητα από ομό σκόρδο ή κρεμμύδι για να μεγιστοποιήσετε τα ωφέλη για την υγεία που προσφέρει. Μανιτάρια. Τα μανιτάρια είναι μια υπερτροφή. Δηλαδή μια τροφή που έχει πάρα πολλά θρεπτικά συστατικά πακεταρισμένα σε πολύ λίγες θερμίδες. Τα μανιτάρια έχουν πάρα πολλά ωφέλη για την υγεία και ανάμεσα σε αυτά είναι και το γεγονός ότι βοηθούν στη μείωση της χολυστερίνης. Όλα τα είδη των μανιταριών βοηθούν πολύ, αν και οι περισσότερες μελέτες που έχουν δημοσιευθεί αφορούν τα μανιτάρια σιτάκε. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην περιορίσετε τη γευστική σας παλέτα που μπορούν να σας προσφέρουν τα μανιτάρια και φροντίστε να έχετε όσα περισσότερα μανιτάρια γίνεται στη διατροφή σας από όσους περισσότερους τύπους μανιταριών γίνεται. Ειδικά αν βρείτε άγρια μανιτάρια από αξιόπιστες πηγές, να ξέρετε ότι η γεύση είναι πραγματικά εξαιρετική. Αβοκάντο. Το αβοκάντο εμφανίστηκε στην ελληνική κουζίνα μόλις πριν από 2 δεκαετίες, αλλά έχω παρατηρήσει ότι πάρα πολλοί το έχουν υιοθετήσει και το καταναλώνουν συστηματικά και αυτό με ευχαριστεί ιδιαίτερα γιατί το αβοκάντο είναι πάρα πολύ θρεπτικό, νόστιμο και πρακτικό. Η κατανάλωσή του έχει πολλά ωφέλη για την υγεία μας, ένα από τα οποία είναι και η μείωση της χολυστερίνης. Το καλό με το αβοκάντο είναι ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να το καταναλώσουμε ως πρωινό μαζί με λίγο λεμόνι, αλλά μπορεί να μπει εύκολα και στη σαλάτα μας και να την κάνει πιο ενδιαφέρουσα. Το γκουακαμόλε δε, που συνδυάζει το υπέροχο αβοκάντο μαζί με το ομό κρεμμύδι, έχει ακόμα μεγαλύτερη επίδραση στη μείωση της χολυστερίνης. Καυτερές πιπεριές. Δυστυχώς, ο περισσότερος κόσμος δεν καταναλώνει καυτερά συχνά ή συνήθως δεν καταναλώνει καυτερά καθόλου και δυστυχώς με αυτόν τον τρόπο χάνει την ευκαιρία να κάνει το φαγητό του πολύ πιο ενδιαφέρον και πάρα πολύ πιο θρεπτικό. Η ουσία που προκαλεί το ευχάριστο κάψιμο στις καυτερές πιπεριές ονομάζεται καψαϊκίνη και φαίνεται να είναι η ουσία η οποία προσφέρει τόσα πολλά για την υγεία μας. Ανάμεσα σε αυτά είναι και η μείωση της χολυστερίνης. Οι καυτερές πιπεριές είναι πάρα πολύ πρακτικές γιατί μπορούμε να τις φάμε ψιλοκομμένες στη σαλάτα μας ή στο φαγητό μας, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το καυτερό πιπέρι για ακόμα μεγαλύτερη ευκολία. Το καλό είναι ότι τα ωφέλη για την υγεία μας διατηρούνται και στις δύο περιπτώσεις. Φρούτα. Τα φρούτα μπορεί να μειώσουν τη χολυστερίνη, ειδικά αν αντικαθιστούν τα γλυκά ως επιδόρπιο. Όπως έχω πει επανειλημμένα από αυτό το κανάλι, τα φρούτα είναι γεμάτα αντιοξυδοτικές, αντιφλεγμονώδεις και αντικαρκινικές ουσίες και τα ωφέλη που προσφέρουν στην υγεία μας είναι ατελείωτα. Ανάμεσα σε αυτά πρέπει να προσθέσουμε και το γεγονός ότι βοηθούν στη μείωση της χολυστερίνης. Τα φρούτα είναι τόσο σημαντικά για την υγεία που μπορείτε να τα καταναλώνετε όποτε θέλετε. Δηλαδή, μαζί με το φαγητό, μετά το φαγητό, πριν το φαγητό, ακόμα και μέσα στο φαγητό. Όποτε θέλετε εσείς. Το μόνο που έχει σημασία είναι να τρώτε αρκετά φρούτα. Στα 2 κέντρα ιατρικής διατροφολογίας που ηγούμε, έχω ακούσει συχνά να μου λέει κάποιος ότι αποφεύγει τα φρούτα γιατί φοβάται μην πάρει βάρος. Όταν ακούω τέτοια πράγματα προβληματίζομαι, γιατί τα φρούτα είναι από τις πιο υγιεινές τροφές που μπορούμε να φάμε. Σπάνια έχω συστήσει σε κάποιον να περιορίσει την κατανάλωση φρούτων για να βοηθηθεί στην απώλεια βάρους.
Τα φρούτα δεν οδηγούν σε αύξηση βάρους. Οι άνθρωποι που τρώνε υπερβολικές ποσότητες φρούτων σίγουρα τρώνε και υπερβολικές ποσότητες πραγματικά παχυντικών τροφών. Άρα από αυτά παχαίνουν και όχι από τα φρούτα. Ξηρή καρπή. Οι ξηροί καρποί είναι πάρα πολύ θρεπτικοί και ανάμεσα στα πολλά ωφέλη που προσφέρουν στην υγεία μειώνουν και τη χολυστερίνη. Όμως για να έχετε όφελος πρέπει να τους καταναλώνετε ανάλατους. Αλλιώς το υπερβολικό αλάτι που περιέχουν δημιουργεί προβλήματα στα αγκία. Επίσης, η ξηρή καρπή είναι μια τροφή που δεν μπορείτε να τρώτε σε μεγάλες ποσότητες. Αν και είναι πλήρης και πάρα πολύ υγιεινή τροφή, πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι δεν μπορούμε να τους καταναλώνουμε ανεξέλεγκτα. Αυτές είναι οι τροφές που έχει φανεί σε σημαντικές και μεγάλες μελέτες ότι μειώνουν τη χολυστερίνη στα πλαίσια ενός υγιεινού και ισορροπημένου προγράμματος διατροφής. Φυσικά, για να δούμε σημαντικό όφελος από αυτές τις αλλαγές στη διατροφή μας, πρέπει να φροντίσουμε να έχουμε φυσιολογικό σωματικό βάρος. Η μείωση του σωματικού βάρους, ανεξάρτητα από τη διατροφή, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στα επίπεδα της χολυστερίνης. Αν έχετε αυξημένο βάρος και ειδικά κοιλιακό λίπος, εκτός από το να φροντίσετε η διατροφή σας να περιέχει όλες αυτές τις τροφές που μειώνουν τη χολυστερίνη, πρέπει επίσης να φροντίσετε να χάσετε βάρος ώστε να γίνει φυσιολογικό. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.